Honda Trasalp 7,5. Honda Trasalp 7,5. Made in Japan. Αυτά θέλουμε, παιδιά. Made in Japan. Τέτοια μ' ακούμε. Ωραίο. Ασημί. Ασημί. Χθες ανοίξουμε το τρικολόρε. Σήμερα ανοίγουμε αυτό. Θα τους το πω για τελευταία φορά, ότι εδώ μόνο συναρμολογούμε και κάνουμε unboxing. Δεν το ξαναλέω. Δυναμόκλειδο μπαίνει στην αμφιθέας. Ναι, ανεβαίνει πάνω στο τρέιλερ, πηγαίνει στην αμφιθέα στο ψηλό και τα φτιάχνει εκεί πέρα όλο αυτός. Για αυτούς που ανησυχούνε. Γιατί, τι για να πηγαίνουμε, για να κρατάμε ένας από εδώ, ένας από εκεί. Μπορεί να πάρει το σύνδεσμο. Μου είπαν τα παιδιά εδώ τώρα που το άνοιγαν ότι άλλο Transalp έχει λάστιχο Μέτζελερ. Αυτό είναι Μέτζελερ νομίζω. Αν το είδα καλά. Και άλλο έχει άλλη μάρκα. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα είναι όλα τα Transalp το ίδιο λάστιχο. Γιατί πήρανε να το κουμπώσουν εδώ πέρα και το κοιτάνε και λέει όχι, λέει άλλο λάστιχο εδώ. Ξέρετε. Μην έχει κανένας ο φίλος του ένα Transalp και ο άλλος άλλο και δούνε άλλο λάστιχο. Δεν φοράνε τον ίδιο τύπο ελαστικά ούτε την ίδια μάρκα όλα. Α, αυτό συμβαίνει, το έχετε δει και σε άλλα μηχανάκια, παιδιά. Ή τώρα εδώ έτυχε. Όχι, όχι, και σε άλλα μηχανάκια. Α, τυχαίνει δηλαδή. Ίδια μάρκα, ίδιο μοντέλο ακριβώς, αλλά στο χρώμα ή μπορεί και στο ίδιο χρώμα να έχει άλλο λάστιχο. Και στο ίδιο χρώμα. Α, και στο ίδιο χρώμα.
Περίεργο, Δεν το... Ναι. Εντάξει, μ' αρέσει, αλλά θα επιμείνω τρικολόρε και μαύρο. Ναι. Δεν θα σε κάνω το χατήρι, Ερμή, συγγνώμη. Ναι. Τον Ερμή τον αρέσει αυτό σε σχέση με το μαύρο. Και εμένα αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Λέτε, Αλλά πιο πολύ μου αρέσει το τρικολόρε με τη χρυσή ζάντα. και εμένα, πάρα πολύ. Στην τιμή έχουν διαφορά, γνωρίζετε. 200 ευρώ διαφορά, το τρικολόρε πιο ακριβό. Είδατε τότε που μας αρέσει όλους το τρικολόρε. Πάντα το μάτι πάει, πώς λέει, διάλεξε όποιο θες. Έχει τόσα, άστα αυτό, έχει παραπάνω. Πιστεύω έτσι σε πάει και λίγο στο παρελθόν, το τρικολόρε. Το κλασικό της κοντά. Ναι. Όταν το κάναμε test ride, μετά το unboxing, ήμουνα κι εγώ δικάβαλο. Και ήταν έτσι από τις λίγες φορές που ενθουσιάστηκα τόσο πολύ. Μου λέει Σούζα η Παντηλίκη και όταν λέω Σούζα. Καταλαβαίνεις. Για να πω εγώ αυτό το πράγμα δεν το λέω. Εδώ η Σχάρα έρχεται έτσι και αν θες εσύ μετά κουμπώνεις επάνω οτιδήποτε, βαλίτσα. Αν θέλει να βάλει βαλίτσα, μπαίνει έξτρα πλακά. Ναι, η βάση.